Στη θέση σου. Προχωρήστε. Τέλος τώρα. Ακούμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την ωραία σας έκπληξη και να σας πω πόσο χαρούμενος νιώθω και συμβαίνω και με αξίωσε ο Θεός να έχω τόσο μεγάλη οικογένεια. Και θέλω να εύχεσαι και να προσεύχεσαι στο Θεό όλοι. Ξέρετε, οι πατέρες της Εκκλησίας μας λένε ότι θα πρέπει να λέμε στους άλλους να προσεύχονται για μας. Και εγώ σας το λέω, να προσεύχετε εσύ για μένα, να με βοηθήσει ο Θεός και να μου δίνει δυνάμεις να εργάζομαι σε αυτό το καράβι. Νιώθω υπηρέτης σε αυτή τη μεγάλη δουλειά που με έβαλε ο Κύριος και είναι πάρα πολύ μεγάλη τιμή αυτό και παρακαλώ τον Θεό να με στερεώνει μέχρι το τέλος της ζωής μου να σας υπηρετώ, γιατί αυτό είναι μεγάλη ευτυχία για μένα και μεγάλη χαρά. Σας ευχαριστώ τους εθελοντές μας, τα παιδιά μας, τους γονείς, τους εργαζόμενους, τους πάντες, μέσα στα βάθη της καρδιάς μου. Και να ξέρετε ότι εγώ αυτή τη χαρά και την γιορτή τη νιώθω κάθε μέρα όταν μπαίνω μέσα εδώ στην Κιβωτό. Είναι ένα μεγάλο καράβι όπου μέσα στο οποίο μαθαίνουμε πάρα πολλά. Και να μην χάσετε, παιδιά, αυτή τη μεγάλη ευκαιρία να μάθετε όχι μόνο αυτά του σχολείου, αλλά και τα τόσα άλλα που συζητάμε εδώ. Είναι πολύ μεγάλη ευκαιρία για όλους μας. Ευχαριστώ μέσα από τα μάτια του